Λοιπόν, πάμε. Στην βαθμική προπονητική, όπως είχατε μάθει, ορίζουμε τον προγραμματισμό σε κάποιους κύκλους. Θυμάστε? Θυμάστε ποιοι είναι αυτοί? Μπράβο, και υπάρχει κάτι ενδιάμεσα ανάμεσα στους μακρόκυκλους και στους μικρόκυκλους. Οι μεσόκυκλοι, πάρα πολύ. Οπότε έχουμε μακρόκυκλους, μεσόκυκλους και μικρόκυκλους. Ανάμεσα, μετά τους μικρόκυκλους, τι θεωρείτε, τι έχουμε, δηλαδή οι μικρόκυκλοι από το αποτελείο. Από την δεύτερη προπόνηση, δηλαδή προπονητική μονάδα. Την προπονητική ομάδα, αν έχουμε για παράδειγμα 3 φορές την εβδομάδα προπόνηση, από τι το ορίζουμε, πώς μπορούμε να βγάλουμε ένα προγραμματισμό. Βάσει το στόχο. Βάσει το στόχο. Ωραία. Λοιπόν, την ένταση, intensity, έχουμε τον όγκο. Το volume. Okay. Έχω εδώ πέρα ένα πινακάκι. Εδώ πέρα είναι το 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 και 1 μονάδα μας. Οκ. Μπορώ να έχω σε μία προπονητική μονάδα και πάρα πολύ ψηλή ένταση και πάρα πολύ ψηλό όγκο προπόνησης. Πρέπει? Δεν πρέπει. Δεν πρέπει. Οπότε, αν έχω ψηλό όγκο, ψηλή ένταση, στην ίδια προπονητική μονάδα, θα πρέπει να έχω χαμηλό όγκο. Εντάξει. Week 1. Όπα, day 1. Day 1, ok. Day 2. Και day 3. Εφόσον είχα μία προπόνηση υψηλής έντασης αλλά σε χαμηλό όγκο, η δεύτερη μου προπόνηση τι θα είναι? Το ανάποδο. Άρα θα είναι χαμηλή σε ένταση και υψηλή σε όγκο. Στην τρίτη προπόνηση τι γίνεται? Μπράβο. Οπότε έχουμε μέτρια σε ένταση, μέτρια σε όγκο.
Οπότε, εδώ πέρα τι μπορούμε να καταλάβουμε, ότι η προπονητική μονάδα μπορεί να είναι υψηλή σε ένταση, χαμηλή σε όγκο, η άλλη χαμηλή σε ένταση, υψηλή σε όγκο προπόνηση. Η τρίτη προπόνηση μπορούμε να είναι μέτρια σε ένταση, μέτρια σε όγκο. Αυτό γιατί το κάνουμε? Πρώτον, για τις εφαρμογές. Γυμναστηριακά, αυτό το φαινόμενο λέγεται gas. Okay. Έχουμε ακούσει ποτέ για τον υπερσυψηφισμό? Στην προπονητική. Ο υπερσυψηφισμός τι είναι? Το σώμα μας γενικότερα είναι μια τέλεια μηχανή αναδόμησης. Δηλαδή, όταν κάνω εδώ μια προπόνηση, κάνω προπόνηση σήμερα το πρωί, καταστρέφω κάποιες μυϊκές σύνες. Καταστρέφω στην ουσία λίγο το νευρικό μου σύστημα, με αποτέλεσμα αυτό να το κάνω πιο δυνατό. Αυτό το φαινόμενο λέγεται υπερσυψηφισμός. Το φαινόμενο δηλαδή της αναδόμησης. Δηλαδή, εγώ την επόμενη μέρα θα είμαι πιασμένος. Μετά από 2 μέρες από την προπόνησή μου, μπορεί να είμαι παραπάνω πιασμένος. Την τρίτη μέρα θα είμαι λιγότερο. Την τέταρτη μέρα δεν θα είμαι καθόλου πιασμένος. Άρα, στην ουσία, εκείνη τη μέρα θα μου έχει φύγει το πιάσιμο, είναι η καλύτερη μέρα για να κάνω προπόνηση. Okay. Ένας αρχάριος ασκούμενος θέλει παραπάνω χρόνο για να ξεκουραστεί από ένα προχωρημένο. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν έχει πάρει προσαρμογή του σώμα. Δέχεται ένα σοκ εκείνη τη στιγμή. Okay. Οπότε, σκεφτόμαστε ότι έχοντας μία ημέρα αποτελείται από 7. Μία εβδομάδα αποτελείται από 7 μέρες. Day 1, Day 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έστω ότι εγώ ξεκινάω και κάνω προπόνηση. Εδώ πέρα είναι η γραμμή μου. Τρία. Ξεκινάω από εδώ. Κάνω μια προπόνηση. Την επόμενη μέρα είμαι εδώ. Ξεκινάω σιγά σιγά να ανεβαίνω στην τρίτη μέρα. Όπου θα φτάσω σε ένα σημείο να ξεκινάω από εδώ. Οπότε τι έχω κάνει? Έχω μία άνοδο. Εντάξει. Κάνω ξανά προπόνηση την τρίτη μέρα. Οπότε ξαναπέφτω. Δεν πέφτω όμως το ίδιο με πριν. Και ανεβαίνω σιγά σιγά. Ανεβαίνω λίγο περισσότερο από ό,τι πριν. Ξαναπέφτω. Λιγότερο. Και μετά ανεβαίνω λίγο περισσότερο. Okay. Στην ουσία, έτσι έχουμε και την πρόοδο. Αυτό σημαίνει πρόοδο. Όταν εγώ ξεκινάω να κάνω μια προπόνηση, ξεκινάω από το σημείο 0, από την αφιτερία μου. Κάνοντας στην ουσία μια προπόνηση, με φέρνει σε άβολη θέση. Στρεσάρομαι, πιάνομαι, πονάω, νιώθω δυσλειτουργικός. Το τελείωσε όλα. Την επόμενη μέρα δεν νιώθω την ενέργεια τη διάρκεια. Δηλαδή, αν πας να σηκώσεις 10 κιλά για στίχος, αύριο δεν μπορείς να σηκώσεις 9 κιλά σίγουρα. Αύριο, μετά από 3 μέρες, μπορεί να σηκώσεις παραπάνω. Το πρώτο που να κάνει το οποίο δείξαμε είναι να κάνει αυτό το κομμάτι. Ένταση
Ένταση είναι όταν έχουμε παραπάνω κιλά, δηλαδή είσαι πολλά κιλά, όπως όπως είναι πολλά σε επαναλήψεις. Όγκος προπόνησης είναι κιλά επί, πώς γράφουμε το επί, επί, κιλά επί σετ και επαναλήψεις. Οκ. Δηλαδή, εμένα άμα την προπόνηση είναι ότι έκανα από 10 επαναλήψεις, okay, 60 κιλά για πίεση στήθους. 10 επαναλήψεις, 60 κιλά, 3 σετ. Άρα στην ουσία έκανα 30 επαναλήψεις επί 60 κιλά. 3, 6, 18. Άρα στην ουσία σήκωσα για ένα καλό κουμπιτεράκι χρειάζεται και όλη την υπόλοιπα δίνονται. Οπότε έχουμε 30 επί 60. Σήκωσα 1800 κιλά στο σφύρος μου. Εντάξει, για να κάνω πίεση στήθους. Την επόμενη εβδομάδα μπορώ να κάνω το πράγμα 11 επαναλήψεις από 3 σετ. Άρα στην ουσία θα κάνω 33 επί 60 ίσον 1980. Άρα δηλαδή σήκωσα 180 κιλά παραπάνω σε άτομο. Εντάξει. Για να το δώσουμε δηλαδή λίγο με νούμερα. Αν πάμε με το πρόγραμμα το οποίο δείξαμε, αυτό είναι της έντασης προπόνησης. Δηλαδή, εβδομάδα έντασης. Και έχουμε ξανά εδώ πέρα από το 10 μέχρι το 1. Η πρώτη μου προπόνηση είναι υψηλή σε ένταση, χαμηλή σε όγκο. Οπότε, μπορούμε να πούμε ότι σήκωσα 150 κιλά τρεις τριάδες. Δηλαδή, 3 επαναλήψεις. Την επόμενη μέρα έχω χαμηλό σε όγκο, χαμηλό σε ένταση, υψηλό σε όγκο. Οπότε, σήκωσα 130 για 5 πεντάρες. Εντάξει. Η τρίτη μου προπόνηση είναι μέτρια ένταση, μέτρια σε όγκο.
Άρα σήκωσα 140 κιλά για 4 τεσσάρες. Το σύνολο δεν έχει απόκληση. Αν το σήκωσα. Δηλαδή, αν έκανα 3 τριάρες, σημαίνει ότι έκανα 9 σετ. Οκ. Αν κάνω 9 σετ, 9 επαναλήψεις επί 150 είναι 1350. Προπόνησης. Τα 130 5 σημαίνει ότι έκανα 25 επαναλήψεις. Άρα έκανα 130 επί 25. Βγαίνει 3250. Οκ. Σαν όγκο προπόνησης. Εδώ πέρα τι έκανα? 140 επί 16. Ίσον 2.240. Οκ. Αυτό το πρόγραμμα μου δίνει και απόδοση που δεν το έχω δραματισμό. Για ποιο λόγο? Σήκωσα παραπάνω κιλά, ναι, αλλά τώρα έκανα λιγότερες επαναλήψεις. Μετά έκανα παραπάνω επαναλήψεις, άρα μείωσα τα κιλά. Και η τρίτη μέρα ήμουν το ενδιάμεσο. Οκ. Καταλάβουμε λίγο πολύ. Το κάνουμε σε όλα των συγκεκριμένων. Όταν μιλάμε για personal, ναι. Όταν μιλάμε για, δηλαδή, άμα έχεις κάποιο personal, ναι, το κάνεις. Αναλόγως στο επίπεδο. Ναι. Θα φτάσουμε εκεί. Καλά, σε λίγο, εντάξει. Πώς? Είναι το εγγύες αυτό για να έχεις απόδοση. Η τελευταία πάντα πιο χαλαρή. Στη μικρό. Ας πούμε ένας bodybuilder, ναι, μόνιμα το βλέπει high test λόγω. Όχι πάρει. Ένας από το βίντεο που είναι πραγματικό που τον βλέπει high risk, high volume. Όταν είναι εκτός φαρμάκου, πρέπει να κάνει την προβληματισμό για να πει την προβληματισμό. Το φάρμακο αυτό το οποίο σου βοηθά να κάνεις είναι να, άμα θες να αναπληρώσεις 2 μέρες, θα κάνει 2 μέρες. Ναι. Οπότε στην ουσία αυτό σε βοηθάει να κάνεις. Έχει πολύ ωραίο αποκατάσταση, να μπορεί να κάνει και 2 προπονήσεις τη μέρα. Ένας bodybuilder κάνει διαφορετικό build. Για ποιο λόγο αυτό το λέω αυτό? Πρέπει να κάνει π.χ. για την ίδια μυϊκή ομάδα, για έναν τρέξιμο, για έναν αθλητή, για έναν ο οποίο θα κάνει π.χ. Προπόνηση δύναμης. Ένας bodybuilder κατά κύριο λόγο, αυτό το οποίο θα κάνει σε εβδομάδες. Δηλαδή, έχω ένα, week 2, week 3, week 4, week 5. Okay. Ο bodybuilder τι κάνει? Κάνει 1 με 2 φορές την εβδομάδα την ίδια μυϊκή ομάδα. Σωστά? Πάνω κάτω έτσι κάνει. Τη μία μέρα μπορεί να παίξει υψηλό συλλόγο, χαμηλό ένταση. Τη δεύτερη μέρα θα κάνει την ίδια μέσα στην εβδομάδα. Μπορεί να κάνει το αντίθετο. Δηλαδή υψηλό ένταση, χαμηλό συλλόγο. Okay. Δεν μπορεί να φορτσάρει μαζί την ίδια εβδομάδα. Εβδομάδα μιλάμε απόσταση 5-6 εβδομάδων, 5-6 ημερών. Δηλαδή θα κάνω Δευτέρα, μετά Παρασκευή θα κάνω. Όταν θα πάει Δευτέρα, μοιάζει εβδομάδα. Ένας bodybuilder που κάνει 1 φορά την εβδομάδα προπόνηση, ο όγκος της προπόνησης του για το στήθος, μόνο για το στήθος, έχει δώσει πίεση στους οριζόντιους, έχει δώσει ανοίγματα, έχει δώσει weighted βυθίσεις.
έχει δώσει crossfit και έχει δώσει pec deck, όλα αυτά για χίλια αναλήψεις που τα καταγραφεί, με αυτά τα κιλά το καταγραφεί, έχει σηκώσει περίπου 6.000 κιλά την πρώτη του εβδομάδα. Σύνολο των ασκήσεων, αυτό που έχει κάνει. Τη δεύτερη εβδομάδα μπορεί να σηκώσει 6.180 κιλά. Οκ. Άρα έχει πρόοδο. Για ποιο λόγο? Έδωσε ρεύσιμα, ξεκουράστηκε, ανέβασε ένα σετ ή 2 επαναλήψεις σε κάθε άσκηση και έφτασε εδώ. Μετά, την τρίτη εβδομάδα, μπορεί να ανεβάσει κιλά. Okay. Άμα ανεβάσει κιλά και πέσει λίγο σε επαναλήψεις, στο σύνολο, πάλι θα είναι 6.200 γιατί έχει ανεβάσει κιλά. Την τέταρτη εβδομάδα, με τα ίδια κιλά που έκανε την τρίτη εβδομάδα, ανέβασε τις επαναλήψεις και έφτασε 6.310. Οπότε έχει αύξηση στο μήνα του 310 κιλά. Άρα το πρόγραμμα το αποδίδει. Την πέμπτη εβδομάδα πρέπει να ρίξει. Πρέπει να θέσει τα πρόγραμμα ώστε να πάει τα 5.500. Παράδειγμα. Για ποιο λόγο? Για να έρθει η έκτη εβδομάδα και να σηκώσει παραπάνω κιλά από ό,τι σήκωνε την τέταρτη. Ουσιαστικά να κάνει ένα βήμα πίσω για να κάνει 2 Μπράβο, κάνει reload για να φτάσει στα 6.500. Οκ. Αυτό είναι μόνο για τους τύπους. Έτσι. Ναι. Αν θες να το κάνεις για όγκο προπόνησης, μπορεί να το κάνεις. Δηλαδή μπορεί μέσα σε μία εβδομάδα να κάνουμε μια αίσθηση που μου να έχει άλλο, να έχει ο οποίος πάμε μαζί. Δηλαδή ρίχνεις μαζί. Ξεκινάμε μαζί και ρίχνεις μαζί. Δηλαδή άμα κάνεις μια προπόνηση push, το σύνδεσο έχει σηκώσει αυτά. Η όμορφη έχει σηκώσει αυτά, ο δικέφαλος έχει σηκώσει αυτά. Απλά στο push, και στο push. Δεν βλέπουμε όλο Ναι, δεν μπορεί να κάνει δική σου στήριξη να παίζει και να μείνει. Μπορεί να το κάνει. Δεν είναι λάθος να το κάνει. Δεν είναι λάθος. Μπορεί να το κάνει. Ναι. γιατί εντάξει, κάνεις και γίνεται, αλλά αν δεν το δουλέψει 2 φορές την εβδομάδα, μια μικρή εβδομάδα, πρέπει να κάνεις 4 φορές. Όχι την ίδια μικρή ομάδα. Δεν την κάθε μία. Σίγουρα δεν μαθηματικά μου. Από δύο όλα τα λέξη. Εμείς δεν χρειάζεται. Όχι, ρε. Push-pull legs up and over. Ή bro split, μία μικρή ομάδα την ημέρα. Παράδειγμα. Και μία ολοκληρωτική προπόνηση. Ανάλογα με το συντάγμα το οποίο δουλεύει. Γιατί θες να δουλεύεις, ένα που δεν δουλεύει. Εμένα η προπόνηση μου πρέπει να είναι κατά κύριο λόγο δύναμης και να δουλεύω με εξωτερική δύναμη και χαμηλό βόλιο. Αυτό αποδίδεται πολύ σε μένα. Δηλαδή με πολλά κιλά, λιγότερες επαναλήψεις. Εγώ δεν έχω έτσι. Πάμε 4 λόγω. Μια μέρα πάει 4 λόγω. Και μια μέρα άπερα να το ρίξεις. Μια μέρα λόγω να το ρίξεις. Αυτό είναι αυτό. Ναι. Ή μπορεί να ανεβάσει τον όγκο και να ρίξει την ένταση. Δηλαδή στην ημέρα που έχεις, πώς το λένε, που έχεις upper, μπορεί να βάλεις για παράδειγμα λιγότερα κιλά και να δώσεις, αν κάνεις το push 4 ασκήσεις για στήθος,
και κάνεις 8 με 10 επαναλήψεις, πες να κάνεις στήθος με λιγότερα κιλά, πάλι 4 ασκήσεις άμα θέλεις και να δώσεις παραπάνω κιλά. Απλά δεν είναι καλό να συμβαδίσει μαζί. Όσο είσαι αρχάριος θα δουλέψει. Να συμβαδίζει μαζί το high decibel volume. Μπράβο, ναι. Σε μια εβδομάδα να είναι δηλαδή πάντα στα top όλα. Άμα το ρίξεις όμως, μπορείς να το κάνεις μαζί σου. Ναι. Για είναι πιο εύκολο. Αν το ρίξεις, ποιο να ρίξεις. Έχεις κάνει high decibel volume και Ναι. πας να κάνεις, να ρίξεις την ένταση, Ναι. μπορείς να πνεύσεις. Είσαι τι. Το εγώ. Δεν είναι το μόνο. Μετά θα κοιτάξω. Θέλω. Απλά θα πρέπει να ορίσει τα σετ και τις επαναλήψεις. Δηλαδή, μια έρευνα έχει δείξει ότι για τα πόδια χρειάζονται 18 με 24 εργάσιμα σετ την εβδομάδα σου. Εργάσιμα σημαίνει ότι έχω να κάνω π.χ. καθίσματα, deadlift, πρέσα, hip thrust, Bulgarian και leg extension και leg curl. Έχω δηλαδή στην ουσία ασκήσεις. Εργάσιμα set είναι σε αυτό το οποίο θα φτάσω και στην αποτυχία, αλλά θα τα δουλέψω. Δηλαδή θα έχω κανονικά κιλά. Όταν εγώ μπορώ να κάνω π.χ. κάνω την προθέρμανσή μου, παίρνω για πράγμα να κάνω την κινητικότητά μου, δουλεύω και στα σκάρια. Έχουν περάσει τα πρώτα 10-15 λεπτά που κάνω την προθέρμανσή μου με την κινητικότητα, να ανεβάσω καμπού, μπαίνω να κάνω κιλά. Δεν θα μπορώ να κάνω τα κιλά τα οποία σηκώνω κανονικά, θα μπορώ να κάνω λιγότερα κιλά. Θα μπορώ να κάνω περίπου 40%. Θα κάνω 6 με 8 επαναλήψεις. Για να δώσω δηλαδή μια αιμάτωση να ξεκινάει σιγά σιγά με το δικό σύστημα να λειτουργεί, να πει: κοίταξε, θα μπορώ να κάνω βάρη. Να βρω τεχνική, να δω από το σώμα μου και όλα αυτά. Αυτό το set δεν το μετράω. Δεν θεωρείται εργάσιμο. Εργάσιμο set θεωρείται ότι θα μπορώ να κάνω τα κανονικά κιλά τα οποία. Οκ. Κάποια απορία έχουμε εδώ. Γιώργε. Γενικότερα, φτιάξτε προγράμματα μόνοι σας. Να τα δουλέψετε. Δηλαδή, πώς πάει. Όχι, ήταν κάποτε το πρόγραμμα, ήταν κανονικό. Δεν μπορώ. Δεν θέλω, δεν μπορώ. Να η συμμόρφωση της πολύ. Τι προγράμματα έχω στείλει Και δεν τα και κάνω. τα κάνει άπειρα. Δεν μπορεί να το αλλάξει. Δυστυχώς. Δεν μπορεί να το πάρει στην αναχειρά και να πει κάτω. Ναι. Μετά, έχουμε εδώ πέρα. Rep max, μέγιστη επανάληψη. Οκ. Όπου το δουλεύουμε κατά κύριο λόγο με τις 100. Όχι. Okay. Και έχω μετά το ποσοστό μας. Το δουλεύουμε. Σε ποσοστό. Δηλαδή, έχουμε 100%. Έχουμε μεγαλύτερο το 95%. Έχουμε μεγαλύτερο το 90%. Okay, και μετά πάμε. 85, 75, 65, 55, 45, 35 και ούτω καθεξής. Η πυραμίδα. Ναι. Δηλαδή, στο 100% θα κάνουμε θεωρητικά μία επανάληψη. Εντάξει. Στο 95% δουλεύω υπομέγιστη. Άρα δηλαδή θα βγάλω περίπου μία με δύο επαναλήψεις. Εντάξει. Ο κανόνας λέει 2 με 3. 2 με 3, 95% δύσκολα να βγάλεις. Εκτός αν είσαι σε περίοδο που πικάρεις για να πεις ότι το παλιό μου 95% το έχω κάνει τριάρα, άρα στην ουσία το 100% έχει ανέβει και έχει πάει στο 110%. Εντάξει, μόνο τότε μετράει για τριάρα ότι μπορεί να το κάνει. Όταν είσαι δηλαδή σε περίοδο που θα πικάρεις.
Στο 90% κάνεις 2 με 3 επαναλήψεις. Στο 85% κάνεις 3 με 4. Στο 75% κάνεις 4 με 5 επαναλήψεις. Και μετά ξεκινάς. 65% βαράς 6 με 8. Το 55% κάνεις 8 με 12. Και μετά πέφτεις. Εδώ πέρα κάνει πράγμα 15 πλάς. Και συνεχίζεις. Εντάξει. Οπότε, εμείς θα πρέπει να κάνουμε υπερτροφία που έχουμε πει να δουλέψουμε περίπου σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, στο 6 με 12 επαναλήψεις, παίζουμε περίπου στο 65 με 55%. Η βιβλιογραφία λέει ότι μπορεί να δουλέψει και στο 75%. Στο 75% στην υπερτροφία, εγώ προσωπικά όταν πάω να κάνω ένα πρόγραμμα με 4 σετ και να κάνω π.χ. καθίσματα, το 75% που για μένα το 75% είναι 115 κιλά. Όταν κάνω το τρίτο σετ, όχι να βγάλω την επανάληψη, όχι να βγάλω 10 επανάληψη εδώ. Ούτε έκτη δεν μπορώ. Και ποσοστικά είναι αυτά. Απλά βάσει τη βιογραφία θα το βρείτε ότι μπορείτε να κάνετε και με 75. Εγώ θα σα πω δοκιμάστε το πρώτα πάνω σα, δείτε το με χαρτί, μολύβι, κινητό για κουμπιτεράκι, δοκιμάστε το και κάντε το. Εντάξει. Εγώ σα λέω ότι εδώ πέρα θα το βρείτε μπορείτε να κάνετε και το 75%. Ειδικά και στα προγράμματα τα οποία έχω βγάλει σε πολλούς γυμναστές, γιατί προετοίμαζα και αθλητές για να πάνε να δώσουν πιστοποιήσεις σε powerlifting και αγώνες powerlifting, δεν το έχουμε. Δεν βγαίνει τόσο πολύ. Αυτό δηλαδή μας φέρει ότι καλύτερος, που το παλιό στο 100% έχει ανέβει. Εντάξει. Καταλαβαίνουμε εδώ. Είναι λίγο κάψιμο, το ξέρω. Απλά παιδιά να ξέρετε ότι εδώ πέρα έχει να κάνει με personal training. Δηλαδή, personal training είναι αυτό εδώ. Το ότι παίρνω εγώ να κάνω ένα μάθημα σε group, πιάνω το μέσο όρο. Αν δεν κάνω μέτρηση, να δω τι και πώς και να έχω πρόγραμμα σε χαρτί επί της 100 με ασκήσεις και ανά 4 εβδομάδες να αλλάζει, να κάνω το deload week, δηλαδή να ρίξω τη εβδομάδα τέταρτη, που λες για την τέταρτη εβδομάδα αυτό, για να ξαναπικάρω την πέμπτη, δεν βγαίνει αλλιώς. Ή θα τραυματιστεί, δεν θα έχει αποτέλεσμα, θα έχει σαν πόλη. Απλά αυτό είναι το πρώτο training. Δεν είναι μόνο ότι ένας κάνω εγώ προπόνηση και βαράμε προπονήσεις π.χ. μέσα στα μηχανήματα. Πώς πρέπει να έχεις ένα μετρήσιμο στόχο. Ζυγίζεσαι, βλέπεις τα κιλά σου, βλέπεις το πρωτοθολικό σου, βλέπεις πού είσαι σε κατάσταση ξεκινά την αφετηρία σου. Βγάζεις ένα πρόγραμμα, αλλά η πρώτη εβδομάδα να κάνεις μετρήσεις σε κάποιες ασκήσεις και να μπορείς να έχεις το πρόγραμμα σου. Ορίζεις το πρόγραμμα βάσει αυτό που σε σχέδιο το μοιάζει που τον εξυπηρετεί, τον ασκούμενο σου. Δηλαδή, έχω ασκούμενο που μπορεί να έρχεται 4 φορές την εβδομάδα. Έχω ασκούμενο που μπορεί να έρχεται 2 φορές την εβδομάδα. Πρέπει να το ρυθμίσεις. Τι θα κάνω, 4 θα κάνω 2. Και βάσει αυτό, βλέπεις, βάζει μετρήσιμους στόχους. Ότι εμείς θέλουμε να φτάσουμε, για παράδειγμα, να παίζουμε 2% μέσα σε ένα μήνα, να ανέβουμε σιγά σιγά σταδιακά στα κιλά μας, να βλέπουμε ότι τα ανεβαίνουν και να αλλάξει λίγο σημαντική μας σύσταση. Αυτό όμως, με το που θα τελειώσει το 6εβδομάδο, 8εβδομάδο πρόγραμμα το οποίο θα κάνετε, πρέπει να το μετρήσει και να δει δούλεψε, δεν δούλεψε, τι έχουμε κάνει. Όσο είναι αρχάριος, ό,τι και να κάνει θα δουλέψει. Όσο είναι προχωρημένος, όλο και περισσότερα στάνταρ πρέπει να αλλάζει. Για να ανεβάσω τα 2,5 κιλά στο deadlift που ήθελα να ανεβάσω 6 μήνες και δεν ανεβαίνα, είχα δοκιμάσει πάρα πολλά προγράμματα. Και στην ουσία, αυτό το οποίο τι έκανα, ένα πρόγραμμα όπου ξεκίνησα στο 95% το αβδόματο. Ξεκίνησα να κάνω τοπικάρισμα, δηλαδή το 92%, 92,5% και το 95%. Ξεκίνησα να το κάνω, να το βάζω πρώτη και δεύτερη εβδομάδα. Και μετά έριχνα τρίτη και τέταρτη για να πικάρω την πέμπτη που θα έκανα PR. Δεν πέτυχε αυτό το πρόγραμμα. Από τη στιγμή που δεν πέτυχε αυτό το πρόγραμμα, τι έπρεπε να κάνω, να το αλλάξω σειρά. Να ξεκινήσω χαμηλά και να φτάσω 92,5% την τρίτη εβδομάδα και 95% την τέταρτη εβδομάδα. Για να πικάρω πάνω στο 100%.
Προοδευτικά. Αυτό έπιασε. Έχει δηλαδή να κάνει και με περιόδους. Δηλαδή, αν δεν πικάρεις, πρέπει να κάνεις αυτό. Αν πικάρεις, μπορείς να το χαμηλώσεις. Οκ. Ένας ασκούμενος ο οποίος ξεκινάει σήμερα να κάνει προπόνηση, σήμερα, εμείς του λέμε ότι πρέπει να είναι 3 φορές την εβδομάδα, 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Προτού το ανεβάσουμε κιλά, προτού το ανεβάσουμε την ένταση, τι κάνουμε, τι το ανεβάζουμε, όχι. Συχνότητα. Άρα, πρώτα απ' όλα, ανασχέδεσαι. Συχνότητα. Άρα, τη συχνότητα τι μπορώ να ανεβάσω. Αυτό που είπε στην ουσία η γλυκερία, όγκο, άρα πυκνότητα. Και στο τέλος να ανεβάσουμε την ένταση. Άρα, προτού βιαστούμε να ανεβάσουμε σε κάποιον πάρα πολλά κιλά, το ιδανικότερο είναι να το ανεβάσουμε μία μέρα προπόνηση. Έλα και μία προπόνηση έξτρα να κάνει. Αν κάνει 3, έλα να κάνει 4. Γιατί όπως και να έχει, ο όγκος και η ένταση θα αυξηθεί. Ναι, μπορεί και 2 εβδομάδες. Μπορεί και ποτέ. Ανάλογα το ασκούμενο. Δεν έχει να κάνει. Εγώ παίρνω γρήγορα ελεθίσματα, η Βασίλικη δεν παίρνει γρήγορα ελεθίσματα. Πλάκα καταφέρεις. Οκ. Ο Κωστής δεν παίρνει εύκολα ελεθίσματα. Οπότε είναι το ασκούμενο. Δεν θα κάνω. Τώρα, αν η συχνότητα παραμένει η ίδια πάντα, δηλαδή θα σου πει ότι δεν μπορώ να έχω μετρήσει προπόνηση, μπορώ στάνταρ 2. Έχω δουλειά, έχω παιδί, λίγο σε ταξίδια, μπορώ να σου πω ότι σίγουρα θα έχω με 2. Εκεί πέρα το προσπερνά και ανεβάζει την πυκνότητα και ένταση. Εντάξει, αλλά όταν φτάσει μέχρι που να πει ότι κάνω 4 φορές την εβδομάδα προπόνηση, εκεί πέρα όταν σα λένε να έχω και μια έξτρα Πέμπτη, εκεί πέρα πρέπει λίγο να τσινάρτε σε εισαγωγικά. Κοίταξε, εγώ δεν θα σου πω να κάνει και καλή προπόνηση, αλλά θα κάνει έξτρα προπόνηση Πέμπτη. Μπορείτε να την κάνετε σε πιο πολύ σκληρή ένταση, η οποία να είναι στο κομμάτι διατακτικό, ή να βάλουμε π.χ. μόνο αερόβιο. Οκ. Γιατί μετά τι θέλουμε να δημιουργήσουμε, υπερψηφισμό. Όταν κάνει προπόνηση συνέχεια, δεν αφήνει το σώμα να ξεκουραστεί. Ούτε το νευρικό σύστημα, ούτε το μυϊκό σύστημα. Okay. Οπότε εκεί πέρα τον φορτσάρουμε να κάνει 3 με 4 προπονήσεις. Και αυτό είναι το ιδανικό. Οκ. Κάποια απορία σε όλο αυτό. Ειδικά πρέπει να βλέπουμε κάνει ως κάθε εβδομάδα. Ας πούμε, έχει περάσει το αντινομίο. Ναι. Κάνει το πονάμε. Και να μην κάνει πρόβλημα, να μην μας πειράζει. Να κάνει αντίθετο. Ή δηλαδή ειδικά μας. Ο αρχαίος δεν έχει συγκεκριμένο στόχο. Το προπονητήρανε. Εσείς τι κριτήρια. Κύριε, ο αριθμός των επαναλήψεων, τα σε δεδεκτριά. Όπως προπόνησης. Ακόμη που είναι σε παραπάνω. Δηλαδή, αν εγώ 10 επαναλήψεις, 3 σετ και την επόμενη εβδομάδα φτάνει στο 1 σετ 11 και στα άλλα κάνω 10, έκανα μια επανάληψη που έχουμε γίνει. Εμένα το πρόβλημα είναι πιέσεις όμων, που είναι από τις πιο επικίνδυνες ασκήσεις και όταν φτάνεις να κάνεις προπόνηση δύναμης, έχει πολλά πράγματα, δηλαδή να κόβονται οι ώμοι, να πέφτει πίσω, είναι δηλαδή ακραία.
Ναι. Η προπόνησή μου ήταν στην προπόνηση που είχα υψηλή ένταση, χαμηλό όγκο, ανέβαζα ένα ρεπ την εβδομάδα. Ένα ρεπ. Ξεκινούσα με 8 μονές, και πήγαινα την επόμενη εβδομάδα να κάνω 9 μονές. Τα 10 μονές και μετά τι έκανα, έβαζα 2 των 8 επαναλήψεων. Δηλαδή έκανα 2, 4, 6, 8. Μετά έκανα 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 12. Και μετά έκανα 3, 6, 9, 12, 15. Με το που έφτασα στο 15 σημαίνει ότι είχα πικάρει. Κάτι δεν περίπου σου λέει το παιδί. Παρόμοια. Στο τέλος της εβδομάδα ανέβαζα 2,5 κιλά. Έμενα σταθερά σε επαναλήψεις και σταθερά σε σετ, μεγάλωσα τα κιλά, ανέβαζα κιλά. Και αυτό είναι όγκος. Ανεβάζω κιλά, στην ουσία ανεβάζω. Ανεβάζω επαναλήψεις, ανεβάζω πάλι τον όγκο προπόνησης. Okay. Δεν μπορώ να ανεβάσω και κιλά και όγκο. Εκεί πέρα θα τραυματιστώ. Υπάρχει πιθανότητα να τραυματιστώ. Δεν είναι κανόνας, αλλά υπάρχει πιθανότητα. Αυξάνω τις πιθανότητες. Είμαστε OK με αυτό. Το δύσκολο κομμάτι έφυγε. Δηλαδή αυτό το πιο δύσκολο και το πιο ενεργοβόρο θα σας φανεί ότι είναι δύσκολο. Τώρα πάμε λίγο να το κάνουμε πιο εύκολο. Okay. Έχοντας μία προπόνηση είναι οι βασικές ασκήσεις. Δεν γράφω ασκήσεις. Εννοούμε ασκήσεις. Εντάξει. Οι βασικές ασκήσεις ποιες είναι? Είναι σίγουρα πολυαρθρικές και μπορώ να αυξήσω τη δύναμή μου. Πείτε μου εσείς ποιες θεωρείτε ότι είναι οι βασικές ασκήσεις. What? Τέλεια. Deadlift. Θα τις βάλω. Πιέσεις είδους. Bench press. Αυτές είναι. Δεν βάζω μέσα το military press. Είναι και αυτό μέσα στο παιχνίδι το military press. Κάποτε ήταν και το pull-ups ή το Bentley row μαζί με το military press. Τα τελευταία χρόνια τις έχουν βγάλει και από το τριάθλο, το δυναμικό. Και κάποτε υπήρχαν τα pull-ups, τα weighted ή το Bentley row που ακουμπάς, ανεβάζω, κατεβάζω. Ποιο? Το 3 αυτό πριν. Θεωρητικά ήταν αυτές οι military press. Τώρα Ναι, ήταν ή αυτό ή το Bentley row. 4 δηλαδή. Ναι, και το military 5. 5. Ναι. Και λόγω θα πάω λίγο στην τελευταία. Δεν γίνεται κάτι. Και θα βάλω και το military press. Το fitness ακόμα θεωρείται βασική. Το military press είναι μόνο σε όλα τα 4. Μετά έχουμε τις δευτερεύουσες ασκήσεις. Ποιες είναι αυτές? Υπάρχουν άπειρες. Όχι απαραίτητα μοναχικές. Okay. Μοναχικές είναι οι τελευταίες, το πούμε, που είναι οι συμπληρωματικές. Okay. Εδώ πέρα είναι πάλι πολυαθλητικές ασκήσεις, οι οποίες όμως κατά κύριο λόγο δεν σου αυξάνουν τη δύναμη.
Δηλαδή, εδώ πέρα μπορούμε να πούμε ότι είναι, για παράδειγμα, το Bulgarian geometry. Πάμε σε άλλο κομμάτι. Είχε το Bulgarian squat. Okay. Το sumo squat. Μπορούμε να είναι τα ανοίγματα στήθους. Που θεωρείται ναι και συμπληρωματική, γιατί κατά κύριο λόγο πρέπει να είναι σταθερός ο αγώνας καθ' όλη τη διάρκεια της κίνησης, αυτό το οποίο δεν γίνεται. Μπορούμε να πούμε πράγμα το crossover. Okay. Μπορούμε να πούμε ότι είναι οι βυθίσεις για στήθος. Μπορούμε να πούμε ότι για πράγμα η κλειστή κοπηλατική, η ανοιχτή κοπηλατική, αυτές οι ασκήσεις σαν Down στην Πορτογαλία για πλάτη. Για πόδια Βουλγάρια, σούμο, good morning, hip thrust. Αυτές οι ασκήσεις θεωρούνται οι οποίες είναι δευτερεύουσες. Και στο τέλος υπάρχουν οι συμπληρωματικές. Πολύ σημαντικά. Συμπληρωματικές, οι οποίες είναι μονοαρθρικές. Εντάξει. Σε ένα πρόγραμμα το οποίο θέλουμε να βγάλουμε, που έχει να κάνει σε μυϊκή υπερτροφία, ξεκινάμε πάντα με τις βασικές. Πηγαίνουμε με τις δευτερεύουσες, τελειώνουμε με τις συμπληρωματικές. Είσαι μέσα. Να κάνεις τι εσύ. Μην θεωρείτε ότι... Είχε μείνει χθες το πορτρέτο γιατί έβαζε το μηντάρι. Ξέρεις το μηντάρι. Λοιπόν, οπότε, σε μία προπόνηση, αυτά τα έχουμε. Εντάξει. Okay. Σε μία προπόνηση. Που είναι push. Okay. Μιλάμε push, στήθος, ώμους, τρικέφαλο. Ξεκινάμε. Πρώτη άσκηση. Bench press. Οκ. Βασική. Δεύτερη άσκηση. Είδες, δεν είπε λέξη. Δεν είπες λέξη. Είπα push. I don't want to push. Κάντε ένα. Έχουμε bench. Πάμε να βρούμε τώρα μια δευτερεύουσα άσκηση. Back fly. Back fly. Για πες μια αυτή. Τουλάχιστον. Πάμε να πάρουμε κι άλλη μία. Για στήθος. Πείτε μου εσείς. Πολυαρθρική, δηλαδή να κινούνται πάνω από μία άρθρωση. Για πλάτη. Στήθος. Shopping. Push-ups. Τέλεια. Συμπληρωματική. Για στήθος. Ναι. Μόνο μια άρθρωση με κινητέ. Να κάνεις μόνο αυτό. Είναι πολύ μικρό. Τι μου ασκητό, μοναστική στο στήθος. Τώρα το κάνουμε. Τι δεν είναι. Εδώ. Μπράβο. Ναι,
Okay. Crossover είναι και αυτή. Που είναι δύο άκρος. Okay. Είναι Οπότε, γιατί πού, είναι σε αυτήν εδώ, παραμένει λοιπόν. Δεν κινείται. Κινείται μόνο όμως. Παραμένει αμετάβλητο δηλαδή. Οκ. Οπότε πάμε. Όμως, βασική ποια έχουμε, πίσω. military press. Καταλάβετε, έτσι. Military press. Δευτερεύουσα, τι έχουμε. Πείτε, πες ποιο είναι τρεπούς. Στον πάγκο ή κάνουμε το Ιδανικά όχι να είμαστε. Όχι στον πάνω, ναι. Τι άρθρος κινείται. Πόσοι κύκλος κινούνται. Και ποια άλλη. Καμία άλλη. Okay. Και αυτή μπαίνει πιο πολύ στην πλάτη, στο pool. Θα σου πω γιατί μετά όμως. Ναι, αλλά στο push. Η ουσία έλειπω προς τα πάνω. Δεν πιέζω. Πρες επιθυμεί. Πώς. Πρες. Επιθυμεί. Για να δείξε. Η Arnold Press. Οκ, πάμε για Arnold Press. Πάμε. Arnold, οκ. Και πείτε μου και μια δευτερεύουσα, μια συμπληρωματική, που κινείται με μια άδραση. Η lateral raise. Οκ, πάμε και σώμα. Ωραία. Το τρικέφαλο δεν έχουμε βασική. Σωστά. Έχουμε. Όχι. Δευτερεύουσα έχουμε. Άρα έχουμε μόνο συμπληρωματικές. Γιατί κινείται μόνο μία άθρωση του αγώνα. Okay. Ο τρικέφαλος μου ενεργοποιείται καλύτερα έχοντας σε έκταση τον ώμο. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή έχω ενεργοποιημένο τρικέφαλο. Εντάξει. Και με έκταση αγώνα. Αλλά πώς κάνουμε καλύτερα την άσκηση έχοντας σε θέση διάτασης. Εντάξει. Πάνω. Λίγο μπροστά. Και πολύ καλή άσκηση είναι με τροχαλία τα κύμπαξ. Έχοντας την ουσία σε έκταση και τον ώμο μου και κάνω έκταση και αγώνα. Με τροχαλία. Με αλπίδα δεν πιάνει τόσο. Άρα μετά στην ουσία βάζουμε ασκήσεις συμπληρωματικές για το διάφορο μας. Έχει να κάνει με την τροχιά της κίνησης. Πρέπει να στέκεσαι στις τροχές της κίνησης και όχι στον. Και αντίστοιχα με πουλ το ίδιο. Πρώτη άσκηση θα μπει και πιο δύσκολη θεωρητικά, η οποία είναι τα pull-ups.
είτε με υποβοήθηση σε στρώμα, με ελάστιχο, είτε σε στρώμα που βρίσκεται πλούσιο στο μηχάνημα, είτε μπορεί να μπει ελεύθερο, αν κάποιος μπορεί να τις κάνει ελεύθερα. Οκ. Και αντίστοιχα μετά, κλειστή κομπλετική, ανοιχτή κομπλετική. Πάμε να βάλουμε και μια συμπληρωματική, η οποία είναι το pullover. Εκεί πάλι σταθερά ο αγώνας μου να μην μεταβάλλεται και δίνω κίνηση μόνο από τον νόμο. Στο δικέφαλο μετά πάμε για πίσω μοιρά και στο pool. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε τραπεζοειδή, brothers work, μπορούμε να βάλουμε straps, μπορούμε να βάλουμε στην ουσία crossover αντίστροφο, μπορούμε να βάλουμε reverse flies, όλα αυτά. Εντάξει. Και μετά, τελευταία άσκηση, πάμε για δικέφαλο, όπου εκεί πέρα θέλουμε κατά κύριο να πιάσουμε και τις δύο κεφαλές, μακριά και βραχιά. Έχουμε μία άσκηση σε έκταση, μία άσκηση σε κάμψιμο και ανάλογα να αλλάζουμε σε πρινισμό και υπτιασμό. Σφυροειδή και υπτιασμό, όχι πρινισμό. Ναι, τα ζώδια. Λίγο τα σφυριά εδώ ή Μικρή σημασία έχει. και τα δύο είναι σωστά. Ναι. Όσο πιο έξω στροφή έχει όμως, τόσο πιο πολύ εσωτερικά πιάνει στο χέρι σου, στο δικέφαλό σου. Όσο πιο έσω στροφή έχει τον ώμο, τόσο πιο εξωτερικά πιάνει το χέρι σου. Να θυμάστε όμως πάντα κάτι. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω 10, 12, 20, 30% λίπος. Είτε μου βάλεις να κάνω σε οριζόντιο επικλινή, κατακλινή, το στυλό θα πάρει περίπου το ίδιο ερέθισμα, συν πλην 2%. Αν κάνω έκταση, αν κάνω σε κάμψη, αν έχω πριμισμό, αν έχω σφυροειδή, αν έχω εσωτερικά, αν έχω εξωτερικά, δεν θα δει καμία διαφορά το σώμα μου. Δεν έχω τόσο υψηλό ποσοστό λίπους. Αν έχω 6% λίπος, αυτό το 2% της διαφορετικής άσκησης θα το δώσω στο σώμα μου. Εμένα μου αρέσει να αλλάζω τις ασκήσεις σε ασκούμενους μου για δύο λόγους. Νούμερο 1. Να μάθουν να ελέγχουν κινητικά πρότυπα. Δηλαδή, εδώ πέρα μπορώ να το έχουν κερδίσει σε οριζόντιο. Δώσ' μου και σε ανοίγματα σε επικλινή, όχι για να δεις όσο μεγάλη διαφορά στο στήθος σου, για να δεις και πώς κινείται σε διαφορετική μοίρα το στήθος σου. Να κινηθεί σε διαφορετική μοίρα όμως. Να κινηθεί σε διαφορετική μοίρα ο δικέφαλός σου. Διαφορετική μοίρα. Μαζί με έκταση ώμου. Αποτέλεσμα δεν θα δει. Δεν θα καταλάβει. Μπορώ να δει τη στιγμή ότι έχω μεγαλύτερο κάψιμο στο πάνω μέρος του στήθους μου, όταν έχω σε επικλινή. Αυτό το καταλάβει. Αλλά αποτέλεσμα να το δεν θα το δει. Καταλάβατε. Και ο δεύτερος λόγος είναι για να μην βαριέται. Ξεκάθαρα. Κάτι άλλο σε αυτό έχουμε. Όχι 3. Μία βασική. Ναι. Δευτερεύουν στις δημοτικές, ναι. Ναι, οι βασικές γύρω είναι περιορισμένες. Είναι δηλαδή 5, αν το πούμε έτσι. Μία για όψη, μία για πλάτη, 2 για πόδια και μία για στήθος. Τι εννοείς προπονητή, σκέψου ότι στα πόδια βάζεις 2, δεν και έκατσε. Στο πούς βάζεις 2, πούς με την πλάτη. Άρα βγαίνουν 3. Άμα κάνεις bro split, δηλαδή 4 προπονήσεις, βάζεις πόδια μαζί, backward και deadlift, στήθος μόνο το bench, ώμος μόνο το military και πλάτη μόνο τα pull-ups. Άρα δηλαδή σου βγαίνουν, γιατί τα πόδια πάνε μαζί. Άμα θα κάνεις push to legs, μπορείς να κάνεις το push όπως είπαμε military μαζί με τέτοιο, μαζί με bench, το pull να βάλεις υπερκαιρό ή να βάλεις pull-ups και τα πόδια στο push, στο legs να βάλεις την πρώτη μέρα κάθισμα, σαν βασική άσκηση. Μπράβο. Και αν θες να κάνεις μετά upper, lower, το upper να βάλεις 3 βασικές με λιγότερα κιλά
και από μία δευτερεύουσα και από μία συμπληρωματική και να βάλει μετά στο lower να κοιτάζει λίγο παραπάνω το deadlift. Δηλαδή, να το χωρίσω ότι θα δώσω λίγο μεγαλύτερη έμφαση στο μουστά μέρο του ποδιού μου, παράδειγμα, την πρώτη μέρα στα legs, και τη δεύτερη μέρα θα δώσω μεγαλύτερη έμφαση στο πίσω. Δηλαδή, τι μπορώ να βάλω, μπορώ να βάλω σε μία άσκηση ποδιών, να βάλω φυγήτα squat, να βάλω Bulgarian split, σαν δεύτερη άσκηση, και να βάλω και λέγεται leg extensions. Οκ. Τρεις ασκήσεις. Και να βάλω και μία press στο ενδιάμεσο. Και την επόμενη μέρα να βάλω, όταν θα ξανακάνω legs, να βάλω deadlift, να βάλω hip thrust, δηλαδή να έχω αρκετά έντονο το hip hinge, να βάλω απαγωγές στο μηχάνημα, είναι μοναδικές, ναι, και να βάλω και leg curl στο μηχάνημα. Δηλαδή, να πιάσω τη μία φορά λίγο παραπάνω μπροστά και γλουτό εννοείται, όπως έχουμε πει, και δεύτερη μέρα να πιάσω λίγο παραπάνω διαφορετικές κινήσεις hip hinge. Πάλι έχουμε unilateral μέσα, δηλαδή μονομερής με πόντιση, και το έχουμε διαφορετικά. Γενικότερα, σε όλο αυτό χρειάζεται φαντασία να έχουμε. Φαντασία από την άποψη όμως να ξέρουμε τι κάνουμε. Δηλαδή, έχει νόημα να το κάνω αυτό. Σαν μπορεί να πιάσει λίγο καλύτερα. Στην αρχή μπορεί να το πιάσει. Οκ. Αντίληψη πιο αμυντική μας. Το leg extension είναι συμπληρωματική. Ναι, είναι συμπληρωματική, ναι. Στο hip thrust, επειδή στην ουσία υπάρχει, αν υπάρχει μεταβολή γόνατο, μικρή αλλά υπάρχει. Και υπάρχει και πελματία και ραχιέπνευση. Κάτι εδώ. Δεν υπάρχει. Τι, εγώ κάποιον σετ και πάω στο πλό. Τι θα ρίσκα. Δεν υπάρχει πίσω καλύτερα. Υπάρχει τι δουλεύει στο καθένα. Ενώ το συγκεκριμένο. Αμέν. Όταν θα κάνω υπερτροφία σε περίοδο που είμαι deload, για να μπορώ να γίνει ρήμη στο τελικό σύστημα, και παίζω 8-10 με πολύ χαμηλό. Πάντα το κάνω αυτό, 2 με 4 την εβδομάδα το κάνω. Επειδή την βαρύνω τόσο πολύ την υπερτροφία, δεν μου αρέσει καθόλου. Θα κάνω όλα superset, reset, reset. Δεν μπορώ να πω να κάνω π.χ. μία άσκηση να περιμένω 3 λεπτά να ξαναμπω. Γιατί δεν κουράζομαι κιόλας. Αλλά αυτό χρειάζεται και τη στιγμή. Οπότε το κάνω με πολύ μικρά κιλά, το κάνω στο superset. Απλά λοιπόν να κάνω μια συντήρηση πρωτού ξαναμπω να κάνω προγραμματισμό. Στην υπερτροφία σου παίρνει reset. Έχει πολύ χαμηλό ταβάνι. Αν παίρνει την ανάπτυξη, δεν το κάνει. Θέλουν το οποίο έχουν λίγο χρόνο. Σούπερ και τρισεκεντρικές, λίγο παραπάνω ασκήσεις σε τέτοια σημεία. Σούπερ σε ένα βασικό. Σούπερ έχει μόνο μία συνέργεια για την άλλη. Για μια μικρή για τα 4 μήνες. Κάνουμε την πέρυσι για σου πιέζει. Τώρα που κάνουμε λόγω μας σιγά σιγά. Από τη μία άποψη είναι αυτό. Τώρα, προγράμματα τα οποία είναι Power yourself. Δεν σημαίνει ότι λέγεται έτσι, θεωρείται cross-training. CrossFit είναι cross-training, δηλαδή το CrossFit έχει να κάνει συνδυασμό 3
στις καταστάσεις. Δηλαδή, ποδήλατο, τρέξιμο, κολύμπι, ανέβασμα στη σκηνή, crawling, έρπι, άλματο και αυτά, έχει να κάνει δηλαδή με φυσική δραστηριότητα, έχει να κάνει με weightlifting, δηλαδή clean press, jerk, αρασές, snatch δηλαδή, όλα αυτά. Και το τρίτο έχει να κάνει με το calisthenics, calisthenics. Το τελευταίο διάστημα έχει μπει και στο CrossFit και το κομμάτι του powerlifting, δηλαδή να κάνουμε και λίγο ασκήσεις, αν δεν κάνω λάθος, deadlift, παρκιά καθήματα και τέτοια. Αλλά νομίζω ότι είναι πολύ πρόσφατα. Έχει μπει στα τελευταία games σε αγώνες, ναι. Εντάξει, λιγότερα να ξέρω ότι ένας ο οποίος το CrossFit για μένα είναι κάτι το οποίο δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει και δεν μου αρέσει να είναι το τους. Ότι εμένα δεν μου αρέσει γιατί πάνω. Υπάρχει ένας γυμναστής ο οποίος είναι αξιόλογος γυμναστής και θέλει να το κάνει σωστά, προγραμματισμό, χωρίς πάρτε μία μπάρα, ένα ράφι που πέδεσε, ξεκινήσει να κάνετε στριψίματα και μετά μπείτε να κάνετε με 30 κιλά στριψίματα και να μην κάνει στην ουσία να το χέρι σου. Επίσης, ότι υπάρχει μειώνεται η αντίσταση. Άρα δηλαδή δεν υπάρχει προπόνηση αντίσταση τόσο πολύ. Οπότε μου αρέσει. Ότι τα στρεψίματα και όλα αυτά μου αρέσουν, μου αρέσουν, ναι. Οι τεχνικές οι οποίες εκμεταλλεύονται το momentum και υπάρχουν τεχνικές οι οποίες πάνε λίγο περίπατο, είναι το οποίο δεν μου αρέσει. Απλά σκεφτείτε ότι μιλάμε για αγώνες, μιλάμε να κλέψεις όσο και να γίνεται. Το cross-training είναι πολύ πιο φιλικό σε έναν απλό ασκούμενο, διότι θέλει να περιλαμβάνει κάποιες κινήσεις και κάποια ερεθίσματα τα οποία ένας ασκούμενος δεν μπορεί να τα βρει σε μια διαφορετική προπόνηση όλα μαζί. Okay. Είναι δηλαδή μια ολοκληρωμένη προπόνηση fitness, να το πω έτσι. Okay. Οπότε, πάμε. Έχοντας το σώμα μου, όπως το βλέπετε, έχουμε το μπροστά ημισφαίριο, έχουμε και το πίσω ημισφαίριο. Οπότε, θέλω να γυμνάσω front και back. Δηλαδή, εμπρόστια κινητική αλυσίδα και οπίστια κινητική αλυσίδα. Όταν είπα το εμπρός, σε το μυαλό εμπρός θα έχει παλικάρια, Όχι, είναι το εμπρός μας. Οπότε έχουμε μπροστινή και οπίστια αλυσίδα. Μέσα σε αυτό τι έχουμε, έχουμε και την πλάγια γραμμή του σώματός μας. Οπότε, lateral. Νομίζω ότι δύο τι. Λοιπόν, το front τι κάνει, δηλαδή το μπροστά μου ημισφαίριο, ας πούμε ότι κάνει κάμψη και έκταση. Και το πίσω κάνει δουλεύει σε έκταση. Την πλάγια γραμμή έχω πλάγια κάμψη. Στο back έχω έκταση, κατά κύριο λόγο. Οπότε δουλεύω όλα αυτά. Τι θέλω να βάλω μέσα σε όλα αυτά. Δηλαδή,
είπαμε ότι έχουμε προσαγωγή, απαγωγή, έχουμε κάμψη, έχουμε έκταση. Τι θέλουμε να βάλουμε? Τροφή. Εντάξει. Δεν θέλουμε μια προπόνηση να είναι μόνο πάνω μέρος ή μόνο κάτω μέρος. Άρα θέλουμε μια προπόνηση να περιλαμβάνει και το upper και το lower. Μέσα σε όλα αυτά, τι θα βάλουμε επίσης? Να βάλουμε και κάτι το οποίο να είναι μόνο ποδικό, μόνο χερικό, γενικότερα να βάλουμε κάτι μονόπλευρο. Unilateral, μονόπλευρο. Μονόπλευρο για δύο λόγους. Άμα θέλουμε π.χ. να διορθώσουμε κάποια ανισορροπία, μπορούμε να, όταν μία μου πλευρά δουλεύει με φορτίο, η άλλη δουλεύει σταθεροποιητικά, αντισταθμικά δηλαδή, αν εγώ κρατάω ένα κέντρο και κάνω farmer walk από τη μία μεριά, για να μην στρίψει και περπατάω σε αυτή τη θέση, είναι χορεύοντας. Ναι. Και πόσο ώρα χορεύουμε, λες και είμαστε στην αρχαία Ρώμη. Ο κορμός από την άλλη μεριά τι προσπαθεί να κάνει? Αυτή να με ισορροπήσει. Άρα δουλεύει. Εντάξει. Οπότε, έχουμε βάλει μπροστά, πίσω, πλάγια, στροφή, πάνω, κάτω και μονόπλευρα. Έπειτα, τι θέλω να βάλω σαν στοιχεία δύναμης? Ισορροπία υπάρχει μέσα σε όλα αυτά. Υπάρχει σε όλα αυτά. Μπράβο. Βάζουμε strength. Strength. Βάζουμε και κάτι το οποίο έχει να κάνει με κάρδιο. Φυσική δραστηριότητα που λέγαμε. Θα βάλουμε και κάτι το οποίο θα είναι πιο functional. Δηλαδή πιο συνδυαστικό. Όχι μόνο πάνω κάτω. Functional. Οπότε θα βάλουμε τρία στοιχεία. Μέσα σε αυτά τα στοιχεία πάμε να βάλουμε και λίγο πλειομετρία. Να βάλουμε και crawling που είχαμε πει. Crawling. Δηλαδή έρπινγκ. Το έπαιρνε δεν υπάρχει. Ναι. Γιατί. Επίσης functional. Ναι, αλλά δεν έχει. Στο γενετικό ποιο είναι διαφορά. Οτιδήποτε υπάρχει σε απορρόφηση κραδασμών. Θα πούμε όλα αυτό το τέλος, μην αγχώνεσαι καθόλου. Όλα αυτά είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και θα βάλουμε και άλλα 2-3 στοιχεία. Σκέψου ότι σε όλα αυτά να βάλεις μία άσκηση για όλα. Μία άσκηση μπορεί να είναι και μπροστά, να είναι και στροφή, να είναι και μονοπλευρή, να είναι και δύναμης, να είναι και πλειομετρίας. Καταλαβες? Όλα αυτά μπορεί να συμπίπτουν.
Και να βάλουμε και σημείο ισομετρίας. Πάμε να το ρωτήσουμε. Θέλετε, να ρωτήσουμε. Για να το σβήσω. Για να γράψω. Τώρα δεν θα μπεις μέσα στην πλάνη. Το σβήνω. Πολύ σκόπος πάντως για να το σβήσεις έτσι. Τέλεια. Λοιπόν, το απορροφήσαμε αυτό. Εντάξει. Κατά κύριο λόγο θα συναντήσουμε κάποια προγράμματα. Είναι το AMRAP, ένα γνωστό, που είναι as many reps, as possible. Και possible. Έτσι γράφεται. Ωραία. Γελάτε, Τι λέτε. Το εμμό every minute είναι το hit high intensity interval training. Κυριακή δεν Ναι, ναι. ήταν και 2+1. Αυτό είναι το hit. Το άλλο είναι hit, είναι high interval training. Ναι. Έχουμε λάντες όπου είναι πυραμίδες στην ουσία και έχουμε και το ταμπάτα. Κατά κύριο λόγο αυτά θα συναντήσουμε. Α, και το RFT. Round for time. Δεν είναι αρχικά, είναι πυραμίδα το λάντες. Στην ουσία είναι σκάλα. Το ταμπάτα είναι original πρόγραμμα. Θυμίζει. Είχαμε ταμπάτα. 1, 3, 2, 1, go. Level up, level up, level up, level up, level up. Δεν με πείθεις, αλλά εντάξει. Δεν καταλάβω. Λοιπόν, πάμε. Το AMRAP, as many reps as possible. Δηλαδή, όσες παραπάνω επαναλήψεις μπορώ να βγάλω. Τι κάνουμε, οριοθετούμε ένα χρονικό διάστημα. Πόσο διαρκεί αυτό, 10 λεπτά, 12 λεπτά, 15 λεπτά, 8 λεπτά, όσο θέλουμε εμείς.
βάζουμε μέσα ασκήσεις όπου να είναι συμβατές με το χρόνο που θα δουλέψουμε. Στα 10 λεπτά, ας βάλω 3 ασκήσεις, ανάλογα με το χρόνο που θέλουμε να κάνουμε. Και σε δεύτερο χρόνο, βάζουμε και επαναλήψεις στις ασκήσεις. Ποιος είναι ο στόχος μου? Όσες παραπάνω επαναλήψεις μπορώ να βγάλω. Δηλαδή, εγώ όταν κάνω μία παρουσίαση σε μία αίθουσα, λέω, ομάδα, πάμε. Έχουμε να κάνουμε ένα άμρα 10 λεπτών. Πρώτη άσκηση που έχουμε να κάνουμε είναι thrusters. Κάθισμα μαζί με πάνω πίεση. Κάθισμα πάνω πίεση. 10 επαναλήψεις. Επόμενη άσκηση, προβολές προς τα πίσω. Alternate, εναλλάξεις δηλαδή, 8 και 8. Τελευταία άσκηση που έχω να κάνω είναι swings. 15. Υπολογίζω ότι όλο αυτό θα μου βγει περίπου στα 2 λεπτά. Άρα στα 10 λεπτά υπολογίζω με την κούρασή τους να μου βγουν 3 με 4 γύροι. Και με τις αλλαγές των ασκήσεων. Οπότε, στα 10 λεπτά ασκήσεις. Στόχος μας είναι όσους παραπάνω γύρους μπορούμε να κάνουμε στα 10 λεπτά. Έτσι, το πήξαμε. Απλό. Έτσι δεν είναι? Εμώ. Every minute on the minute στην ουσία. Κάθε λεπτό στο λεπτό. Βάζουμε πάλι ένα χρονικό διάστημα και βάζουμε μία ή παραπάνω ασκήσεις μέσα στο λεπτό. Με το που ολοκληρώσουμε τις ασκήσεις ή την άσκηση, με τις επαναλήψεις που έχουμε πάλι, το υπόλοιπο διάστημα μέχρι να ξαναλλάξει το λεπτό, το κερδίζω σε διάλειμμα. Δηλαδή, έχουμε, ας πούμε, ένα 8 λεπτό εμμό. Πρώτη άσκηση που έχουμε να κάνουμε είναι καθίσματα. 10. Επόμενη άσκηση που έχουμε να κάνουμε είναι jump squat. 40. Επόμενη άσκηση που έχουμε να κάνουμε είναι deadlift. 10. Και τελευταία άσκηση swings 20. Πρώτο λεπτό θα κάνω μόνο καθίσματα. Με το που ολοκληρώσω τα 10 μου καθίσματα ξεκουράζομαι. Με το που αλλάξει το λεπτό και μπει το επόμενο λεπτό, κάνουμε κάθισμα άλμα 40. Με το που το ολοκληρώσω, ξεκουράζομαι μέχρι να αλλάξει το λεπτό. Με το που αλλάξει το λεπτό, μπαίνω να κάνω deadlift. Με το που ολοκληρώσω το deadlift, ξεκουράζομαι μέχρι να αλλάξει το λεπτό και να μπορώ να κάνω σφίγγιση. Πρέπει η πρώτη άσκηση να διαρκεί περίπου ένα λεπτό. Γιατί μπορεί εγώ που γίνει να κάνω άλλο τις 10 Θέλουμε περίπου, μπράβο, θέλουμε να είναι περίπου 40 με 50 δευτερόλεπτα. Εκεί υπολογίζω. Ναι, πάντα λιγότερο, για να πάρει και την ξεκούραση. Εγώ που μπορεί να εκτελώ αργά το κάθισμα άλμα, τα 40, θα τα βγάλω στα 50 δευτερόλεπτα. Η Ιωάννα, επειδή είναι πιο γυμνασμένη και τα κάνει καλύτερα από μένα, μπορεί να κρατήσει 35 δευτερόλεπτα. Άρα στην ουσία τι έχει κάνει, κερδίζει διάλειμμα. Εγώ τι κάνω σε τέτοια προγράμματα για να αποφύγω οποιαδήποτε δυσαρέσκεια του κόσμου, βάζω ένα έβρος παραλήψεων. Δηλαδή 40. 8 με 12. Ώστε αν ο άλλος πάει να σηκώσει την ένατη επανάληψη στα 45 δευτερόλεπτα και πάει να σου σηκώσει στα 50 δευτερόλεπτα τη δέκατη, θα μου σηκώσει στο 1 λεπτό, 10 δευτερόλεπτα το 10. Έχει κάνει το πρόβλημα. Οκ. Εγώ βάζω εύρος πάντα. High Density Interval Training. Το πιο γνωστό πρόγραμμα σε όλους. Δουλεύω κατά κύριο λόγο 2 προς 1. Δηλαδή, 2 έργο, 1 ξεκούραση. 40 δευτερόλεπτα έργο, 20 δευτερόλεπτα ξεκούραση. Με ένα I, το hit, θεωρείται 30-30 ή 20-20. 1 προς 1. Όσο δουλεύω, τόσο και κουράζω. Οκ. Υπάρχει το link με ένα I, όπου στην ουσία δουλεύω 1, ξεκουράζομαι 2. Και υπάρχει και το lead με 2I, όπου δουλεύω 1 και ξεκουράζομαι 4. 15-45.
Low. Το H είναι high, το L είναι low. Τα άλλα πράγματα είναι εκεί. Ladders. Υπάρχουν οι πυραμίδες οι οποίες αυξάνονται. Υπάρχουν πυραμίδες οι οποίες μειώνονται. Υπάρχουν πυραμίδες οι οποίες και αυξάνονται και μειώνονται. Δηλαδή, βάζω εγώ πάλι ένα χ χρονικό διάστημα 10 λεπτών. Στα 10 λεπτά θα μου κάνετε 3 ασκήσεις. Κάμψεις, pull-ups, καθίσματα. Ξεκινάμε από 4 επαναλήψεις. Κάθε γύρο που περνάει μου αναβάζεται σε 2 επαναλήψεις. Okay. Υπάρχουν αυτές οι πυραμίδες οι οποίες αυξάνονται όπως είπαμε αυτή, η άλλη είναι η αντίθετη. Ξεκινάμε με 12 και σε κάθε γύρο ρίχνονται. Υπάρχουν αυτές οι οποίες αξιομειώνονται. Αυτές που αξιομειώνονται, π.χ. λέμε ότι θα κάνουμε κάμψεις, καθίσματα και πούλας. 9, 12, 15, 12, 9. Ξεκινάμε. 9, ό,τι κάνω 9. Ό,τι κάνω μετά 12. Μετά ό,τι κάνω 15. Ξανά ό,τι κάνω 12. Και ξανά ό,τι κάνω 9. Εντάξει. Υπάρχουν και πυραμίδες οι οποίες το ένα στοιχείο ανεβαίνει και το άλλο στοιχείο κατεβαίνει. Έχουμε δηλαδή έχουμε κυρίως 2 ασκήσεις εδώ πέρα. Ας πούμε ότι έχουμε καθίσματα και hip thrust. Okay. Ξεκινάω από 10 καθίσματα και 5 hip thrust. 10 καθίσματα, 5 hip thrust. Στον επόμενο γύρο, 9 καθίσματα, 6 hip thrust. 8 καθίσματα, 7 hip thrust. 7 καθίσματα, 8 hip thrust. 6 καθίσματα, 9 hip thrust. 5 καθίσματα, 10 hip thrust. Μέχρι δηλαδή το 10 να γίνει 5 και το 5 να γίνει 10. Εντάξει, συναντιούνται κάπου στη μέση και αλλάζουν την πορεία. Το Tabata είναι ένα original πρόγραμμα το οποίο έχει βγάλει ένας Ιάπωνας, που υπάρχουν και πάρα πολλά τραγουδάκια τα οποία, άμα τα βάλει το Tabata Songs, υπάρχουν άπειρα τραγουδάκια, όπου κρατάει χρόνο. Δουλεύει σε 20 δευτερόλεπτα, ξεπεράζει σε 10. Είναι 8 γύρι. Το πρόγραμμα αυτό διαρκεί 4 λεπτά. Δηλαδή 3 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Για την ακρίβεια. Ξεκινάς. 20 δευτερόλεπτα κάνει μία άσκηση. Ξεκουράζει σε 10, μπαίνει 20, είτε την ίδια ή άλλη. Ξεκουράζει σε 10, μπαίνει 20. Και αυτό γίνεται για 8 γύρους. 4 λεπτά δηλαδή διαλυματικό. Εντάξει. Δηλαδή στο λεπτό δουλεύεις πάλι 40-20 διακεκομένα. 20-10, 20-10. Μπράβο. Το RFT, το Round for Time, είναι στην ουσία το κλασικό. Είναι το ίδιο πράγμα με το AMRAP. Απλά εδώ πέρα βάζεις στόχο πόσους γύρους θέλεις να βάλεις. Δηλαδή, ας πούμε πάλι ότι έχουμε ένα round for time με καθίσματα, pull-ups και push-ups. Όλα από 10 επαναλήψεις. Στο AMRAP λέγαμε όσους παραπάνω γύρους μπορώ να βγάλω σε 10 λεπτά. Στο round for time λέμε σε 10 λεπτά να βγάλω 4 γύρους. Αν βγάλω 4 γύρους, το υπόλοιπο το ξεκουράζομαι ή κάνω ένα εργατικό διάλειμμα, δηλαδή μένω τύπου σανίδια ή τύπου συμπληκτικάρισμα ή κάνω κάτι άλλο, για να μην περιμένω. Είτε, αν δεν το κάνω, έχασα Squid Game. Οκ. Αυτά στην ουσία είναι τα πιο συχνά τα οποία θα δείτε. Δεν θα σας καθυστερήσω. Ένα προγραμματάκι το οποίο θα μέσα σε 2 λεπτάκια. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε και λέμε πινακάκια. Έχουμε το κομμάτι του strength. Και θα το δουλέψουμε σε mode.
το οποίο θα διαρκεί 12 λεπτά. Σε καλύτερη. Έχουμε το κομμάτι του functional, όπου θα βάλουμε ένα AMRAP δέκα λεπτών. Και έχουμε και το cardio, είναι ένα χιτάκι 12 λεπτών επίσης. Πάμε να το δείξουμε. Στο εμμό, για να μας δώσει 12 λεπτά, θα βάλουμε είτε μία άσκηση για 12 γύρους, είτε θα βάλουμε 6 ασκήσεις, είτε θα βάλουμε 4 ασκήσεις για 3, είτε 3 ασκήσεις για 4 γύρους. Εγώ προτιμώ να βάλω είτε 3 για 4 γύρους, είτε να βάλω 4 για 3 γύρους. Συνήθως βάζω 4 ασκήσεις για 3 γύρους. Για να πάρουμε και επαναληπτικότητα, αλλά να είναι και λίγο ενδιαφέρον. Οπότε, πάμε. Θα βάλουμε low press. Δώδεκα επαναλήψεις. Θα βάλουμε sumo squat. 12 επαναλήψεις. Θα βάλουμε TRX pull-ups. Οκ. 15. Floor press είναι στο στρώμα, πιέζει στήθη σου, δεξιλά της λεκάνη. Πάμε. Θα κάνεις σταθερά ψηλά, είναι σχέδιο. Θα βάλουμε και military press. Όχι, εσύ τώρα μιλάς σε αυτή τη θέση. Ναι, εσύ το κάνεις. Τώρα σε βάζω να δεν χρειάζεσαι. Ρίξεις εδώ στα floor press. Εσύ να σε έντονες. Για όλους. Σε περούκα φοράω. Στο functional θα βάλουμε lunges. Οχτώ συν 8 παραλήψεις. Οκ. Θα βάλουμε rotate plank. Το συν 8 επαναλήψεις και θα βάλουμε και mat maker. Το 10 επαναλήψεις. Οκ. Ξέρω, φαίνεται λίγο αλαμπουρνέζικα όλα αυτά, θα φτιάξω. Το hip. Θα βάλουμε air bike. Iso squat. Θα βάλουμε pull και push-ups σκάλια. Στην ουσία δουλεύω 40 δεύτερα προς 20 δεύτερα. Οκ. Ένα πρόγραμμα το οποίο στην ουσία έχει όλα τα στοιχεία τα οποία είπαμε και προηγουμένως. Έχει πλάχνει η σανίδα που κάνεις έτσι και πετάει έτσι.
Της να τη σηκώσει. Λέγε σανίδα αυτή ή εδώ, είναι στροφή. Μπορεί να είναι βαλίτσα. Δεν της πάει. Όχι, εσύ, λέγε κρατάς βαλίτσα στο τέλος, την πιο είναι Κυριακή και στρέφουμε στα μέσα. Ή θα μας βάλει τις ώρες στην κλείστη. Οκ. Αν το maker, το maker, ξεκινάς σανίδα προς τα κάτω μαζί με 2 τυράκια. Σανίδα πάνω σε λιμάκι. Κομπλαδική, κομπλαδική, κάμψη, άλμα, πάνω, κατεβαίνει, άλμα πίσω, Δεν πάει. Αν και σου είναι τα πάντα. είσαι εδώ. Και ξανά. Δεν βγάζω δεύτερη. Είπα. Airbike με ποδήλατο, ναι, σε ποδήλατο. Σαν ελληνικό παιδί. Μπράβο. Γράψε ελληνικό airbike. Είναι airbike, γιατί κινείται με αέρα. Σαν χαμστεράκια είναι στην κινητική. Μπράβο. Στο δεύτερο. Είναι για άλλο. Δεν είναι για άλλο. συνεχόμενο. Τα σπέντε. Ναι, είναι Χειρότερο. εσύ. Ναι, Πες να βγάλεις 5. είσαι βλέπετε από την πέμπτη. Και αυτή πώς είναι. Βάλε σειρά. Εγώ δεν χωρίς το ρεύμα. Ναι, με προθέματα και αποφάσεις. Αυτά. Μπορεί να το κάνετε. Καθένας μπαίνει με το δικό του ρυθμό. Το γονατάκι. Ένας μικροβιός που δεν θέλει και κάμισε τα χέρια από εδώ. Αυτά. Καταδεχτεί το μόρο. Του μόρου θα συνεχίσουμε λίγο με τα κέρδη τα οποία δεν ολοκληρώσαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Έχουμε ως γνώμονα αυτά εδώ πέρα και θα μου βγάλετε προγραμματάκια τα οποία μετά θα τα κάνετε εσείς. Δηλαδή αύριο θα διδάξετε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική ημέρα γιατί ξέρω. Σίγουρα με αυτά που είδαμε τώρα. Ναι, ναι. Εντάξει, δεν θα κάνετε όλοι από τα 50 λεπτά μάθημα, δεν θα είμαστε στο χρόνο. Κάνετε όλοι π.χ. από ένα πρόγραμμα γεμάτο, ένα δηλαδή 50 λεπτό μάθημα, θα επιλέξετε ένα πρόγραμμα από τα 3-4 τα οποία θα έχετε επιλέξει να κάνετε, το οποίο θα διαρκεί περίπου 8 με 12 λεπτά και θα το κάνετε, θα το διδάξετε στους άλλους. Okay. Δηλαδή, αύριο θα πούμε τι θα κάνουμε. Ομάδα PowerPoint σιγά σιγά, το επόμενο πρόγραμμά μας είναι να κάνουμε ένα άμπρα. Ας πούμε ότι είναι το ΕΜΟ, που είναι το πιο δύσκολο απ' όλα, να το εξηγήσεις. Έχουμε να κάνουμε ΕΜΟ. Και είμαστε 4 άτομα. Τι θα κάνουμε? Το κάνουμε σε σταθμούς. Δηλαδή, ξεκινάς η Ιωάννα από αυτήν την άσκηση, η Γιώργο από αυτήν, η Κυρία από αυτήν, η Λίνα από αυτήν. Με το που ολοκληρώσετε αυτό το οποίο κάνετε, μία θέση μπροστά. Λίνα στη θέση της Ιωάννας, Ιωάννα του Γιώργου, Γιώργου την Κυρία, η Κυρία στη Λίνα. Εντάξει, και το κάνετε έτσι. Το κάνετε μπράβο. Απλά πρέπει να το πεις. Γιατί έχει μέσα άτομα τα οποία δεν θα είναι εξηγημένοι με αυτό, πρέπει να το ξαναπείς. Και να το ξέρουμε 10 άτομα και να μην το ξέρει ένα, πρέπει να το πεις. Και να το ξέρουμε οι 10, θα πρέπει να το ξαναπείς. Και να το ξέρουν όλοι, πρέπει ξανά να το ξαναπείς. Και να το ξέρεις αυτούς 20 χρόνια, θα το ξαναπείς. Γιατί θα τύχει μία φορά που ένας είναι κλειδμένος, θα αρχίσει το πρόβλημα και θα πεις πού πάμε. Και όλο το πρόγραμμα θα γίνει Under Life Nevadas. Εντάξει. Under Life Zanzibar θα γίνει. Λοιπόν. Οπότε,
έχουμε να κάνουμε το αιμόμο. Αλλάζουμε δηλαδή σε κυκλικές θέσεις. Πρώτη άσκηση που έχουμε να κάνουμε είναι καθισματάκια. Δεύτερη άσκηση που έχουμε να κάνουμε floor press. Τρίτη άσκηση που έχουμε να κάνουμε TRX κοπλατική. Τέταρτη άσκηση που έχουμε να κάνουμε το military press. 12 επαναλήψεις και τα pull-ups TRX τα οποία θα κάνουμε στην ουσία 15 επαναλήψεις. Με το που ολοκληρώσουμε τις επαναλήψεις που κάνουμε, δεν μεταφέρομαστε στον άλλο ρυθμό, ξεκουραζόμαστε και ελπίζουμε δηλαδή την κούρασή μας και μετά μεταφέρομαστε στον επόμενο. Αυτό θα διαρκέσει 12 λεπτά. Σε αυτά τα 12 λεπτά θέλουμε να κάνουμε 3 γύρους. Οκ, μαζεύουμε εξοπλισμό, τα κιλά τα οποία θέλουμε. Ανάλογα με τα κιλά τα οποία θέλουμε να πάρουμε και σε 1 λεπτό ξεκινάμε το πρόγραμμά μας. Αυτά. Το αιμόμι είναι πολύ τέτοιο με το τέτοιο. Ναι, Μοιάζουν αρκετά. απλά στο ένα δεν κάνεις